Γεια σας! Βρε αγαμίσου μωρή πουτάνα. Αγαμίσου από εκεί. Μην ξαναμπαίνεις εδώ μέσα πάλι πουτάνα. Κορίτσι μου, άμα δεν σ' αρέσει, μη βλέπεις. Εγώ δεν ξύνω το παπάρι μου όπως οι μαλάκες εδώ πέρα μέσα. Δεν ξύνω το μουνί μου όλη μέρα. Είσαι σοβαρή τώρα? Γιατί? Πες την αλήθεια ρε μαλάκα. Πες ότι έχεις ένα πλούσιο γαμιά εκεί πέρα που σου έχει βάλει χρυσές κουρτίνες απάνω στο τέτοιο και μη μου πουλάς παραμύθια ρε μαλάκα. Βέβαια, εγώ πάω στα ακριβά τα γούστα, δεν πάω στα φθηνά. Εγώ με το ακριβό του γούστου. Η μάνα μου. Τη βυζάρα που έχει αυτή ρε μαλάκα. Πολύ μεγάλη βυζάρα. Ρε που ήταν ίδιο, επειδή δεν θέλει να κάνει παρέα μαζί σας, βγάζει ψέματα, ψέχνει τα βυζιά της. Εσύ που έστελνες το μουνί σου σε όλες τις σωματικές, γιατί το είδαμε το μουνάκι στο τρικοτό. Λοιπόν, μην ξανανοχλήσετε την Τουρκία, για θα πάμε αλλού μετά. Ακούσου σου λέω. Πάρε πούτσα, μόρι, καριόλα. Ας το διάλο πουτάνα. Τέλος! Τέλος!